Επεισόδιο 4. Misbehave. Τι γίνεται, ρε παιδιά, εδώ πέρα. Δηλαδή, έχει αρχίσει πια το όνειρό μου και πραγματοποιείται. Έχω φτάσει λίγο πιο κοντά στο στόχο μου. Που είναι? Να γίνω. Δικαστικός, όχι. Να γίνω πανελίστρια. Κουμπάρα έγινε, τώρα τη μένει. Τι είμαι? Κουμπάρα έχω γίνει πολλές φορές. Σου μένει να γίνεις πανελίστρια. Ναι. Είμαστε 30 χρονών ύπαντρες. Είμαι η Misbehave. Το σκέφτηκες λίγο. Τέλος πάντων, πρώτη. Είμαι το λεπιδόπτερο. Και σήμερα είμαστε εδώ για να σχολιάσουμε προφίλ σε dating apps. Φυσικά προφίλ μόνο αντρών, γιατί όπως έχουμε πει, εμείς βρίζουμε μόνο άντρες. Αν θέλετε να βρίζετε γυναίκες, να φτιάξετε. Κάντε δικά σας κανάλια. Να σας πω κάτι. Αυτό τώρα ήθελα να το πω καιρό. Αλλά μου δίνει την ευκαιρία να το πω. Έχουμε τώρα κάτι τρόλ που έχουν μπει στο Facebook κυρίως και μας βρίζουν από κάτω και γράφουν και γι' αυτό δεν λέτε τίποτα και για το άλλο δεν λέτε τίποτα, ή ξέρω εγώ. Ρε φίλε, γράψτε, φτιάξτε, πώς το λένε, κανάλι και προφίλ 30 χρονών ύπαντροι και γράφτε τα δικά σας. Δηλαδή πρέπει να το παίρνετε από εμάς. Λοιπόν, αυτά. Σήμερα είμαστε εδώ, όπως είπαμε, για να σχολιάσουμε. Έχουμε έρθει οπλισμένες. Έχουμε έρθει για να σχολιάσουμε προφίλ σε Bumble, σε δεν ξέρω εγώ τι, Tinder και όλα αυτά. Να δούμε τι μαλακίες γράφετε, ορισμένοι από εσάς, γιατί υπάρχει πρόβλημα. Υπάρχει πρόβλημα. Και ένα όριο. Υπάρχει, όπως λέει και το λεπιδόπτερο, ενοχλείται την αισθητική μου πλέον. Ναι, δηλαδή κάπου φτάνει. Θα σχολιάσουμε κάποια προφίλ, φυσικά ανώνυμα, γιατί ξέρουμε να φυλάμε και τον κόλλο μας. Και μετά θα κάνουμε ένα elaboration πάνω σε αυτό το ζήτημα, το καυτό ζήτημα των dating apps, γιατί κάτι δεν πάει καλά εκεί έξω. Και αναρωτιέμαι τι δεν πάει καλά. Δεν πάει καλά γιατί δεν ταιριάζουν οι άνθρωποι μεταξύ τους, δεν πάει κάτι καλά γιατί όλοι από την πάρα πολλή αυτοβελτίωση έχουμε γίνει τόσο μαλάκες που δεν μπορούμε να συνυπάρξουμε με άλλον άνθρωπο. Φοβερή αυτοβελτίωση. Δηλαδή, τόση παιδιά, πραγματικά τώρα, τόση αυτοβελτίωση και τόσο τα έχω βρει με τον εαυτό μου και είναι όλοι μόνοι εκεί έξω. Ρε φίλε, είναι τρομακτικό. Δηλαδή, δεν γίνεται αυτό. Βάλε πρωτεΐνες, βάλε γυμναστήρια, ψυχοθεραπεία. Δηλαδή, κάπου. Διαλογισμό, βελονισμό. Ομοιοπαθητική. Κομμουνισμό. Και. Συγγνώμη, λάθος το. Και είναι όλοι δυστυχισμένοι και μόνοι. Ναι, δηλαδή κάτι δεν πάει καλά. Λοιπόν, μας έχετε στείλει πάρα πολλά, γιατί είστε ωραίες πρακτόρισες, οι φιλενάδες μας εδώ, σαν οι παντρές. Μιλάμε και για. Υπάρχει υλικό, δηλαδή. Υπάρχει πολύ υλικό. Ότι δυσκολεύτηκε κάποιος. Ναι, ναι. Αλλά είπαμε έτσι να διαλέξουμε τα καλύτερα. Λοιπόν, έχουμε τον Ηρακλή 37 εδώ πέρα. Πώς είναι ο Ηρακλή? Ο πρώτος εδώ, Ηρακλής ο 37. Θέλω να σας πω ότι έχουμε αλλάξει τα ονόματα επίτηδες προφανώς. Και είναι καταπληκτικό το πώς εμπνεύστηκε το Ηρακλής από την εικόνα που βλέπω. Ναι. Δεν θα πω παραπάνω. Δεν θα πούμε παραπάνω. Εδώ ο Ηρακλής είναι ένα γεροδεμένο παιδί, Παλικάρι. έτοιμο να βουτήξει στα. Είναι σαν να είναι έτοιμος να βουτήξει να πιάσει το σταυρό. Κάπως έτσι, στα καταγάλανα νερά του Αιγαίου, κάπως πάει να βουτήξει. Να της παίξει με ένα μπάρμπα του χωριού για να πάρει το σταυρό. Λοιπόν, και μας γράφει. Είναι έτοιμο δασίτριχο. Έτοιμο, τόσο όσο. Μας γράφετε λοιπόν εδώ στην περιγραφή του προφίλ του. Μπορεί να είμαι παντρεμένος, αλλά η ζωή είναι μικρή και πάντα υπάρχουν νέες περιπέτειες να ανακαλύψεις. Θέλω να πω. Τι να πει κανείς. Συχνά δυναμικά με το μπορεί να είμαι παντρεμένος. Μπορεί. Μπορεί και όχι, τέλος πάντων. Αυτό το αφήνω σε σένα να το. Μην το ρωτήσεις τώρα και εσύ περισσότερα. Αυτό. Αλλά η ζωή είναι μικρή. Μικρή είναι η αυτοεκτίμηση του Ηρακλή, παιδιά. Και ίσως. Δεν Δεν θα πω κάτι άλλο. Μπορεί να είναι μικρό. Από μένα, Ηρακλή, δικάζω. Είσαι όχι. Ηρακλή, νέες περιπέτειες και ανακαλύψεις, μόνος σου θα ήθελα. Μόνος σου και στείλε καρδοστάλ. Πάμε. Μη λες τέτοια μωρ και αρχίζουν και στέλνουν αφέρτα. Δεύτερος εδώ, αυτό βλέπεις, έτσι. Είναι εικαστικά υπέροχο. Είναι εικαστικά υπέροχο. Εδώ λοιπόν έχουμε, ας πούμε, τον Παραμυθούλη. Έτσι θα τον ονομάσω εγώ, τον Παραμυθούλη. Μ' αρέσει αυτό. Ο Παραμυθούλης δεν έχει καν φάτσα. Είναι πάρα πολύ γυμνασμένος. Είναι πάρα πολύ μαυρισμένος. Έχει κατέβει λίγο το μποξεράκι του τόσο όσο το μπλε electric για να φαίνεται το μαύρισμα από μέσα. Και το κλου ποιο είναι? Και το κλου είναι ότι το κορδονάκι του, εδώ, που δένει το μαγιό του, κατεβαίνει εδώ έτσι. Αυτό, σαν χάρακα θα έλεγε κανείς. Το έχει φέρει έτσι και είναι ένα κορδονάκι όμως. Αυτό, δεν είναι κάτι άλλο. Και ότι... γράφει στην περιγραφή του προφίλ του ο Παραμυθούλης, think big. Εντάξει. Ο Παραμυθούλης είναι 39 χρονών
Και δεν έχει να μας πει κάτι άλλο. Έχει να μας πει μόνο αυτό. Το κορδονάκι του ήθελε να μας δείξει ο Παραμυθούλης. Ωραία. Παραμυθούλη μου, το κορδονάκι σου. Και σε άλλη παραλία. Και σε άλλη παραλία. Τι θα τον κάνεις, Μη Σπιχέ μου, τον Παραμυθούλη? Τι να τον κάνω, συγγνώμη, με συγχωρείτε. Τι να τον κάνω, πιστεύεις? Πιου. Πιου. Προχωράμε. Επόμενο. Λοιπόν, πάμε σε αυτή την κατάσταση εδώ. Λοιπόν, εδώ έχουμε τον Βαγγέλη. Παναγία μου, αυτό είναι σαν. 44. Παιδιά, συγγνώμη, επειδή έχω περάσει στην πολύπαθη και πολυτάρχη ζωή μου από ανατομείο. Έχω περάσει ώρες πολλές μέσα σε ανατομείο. Αυτό είναι σαν παρασκευασμένο, ας πούμε. Σαν να έχεις βάλει. Όχι, είναι σαν πτώμα. Παρασκευασμένο έτοιμο για φοιτητές να το. Ναι, ή θα έλεγα ότι είναι σαν κέικ που το έχεις βάλει και δεν έχει φουσκώσει καλά. Δηλαδή κάτι τέτοιο μου βγάζει εμένα. Πώς τον είπαμε αυτόν? Αυτός εδώ. Τον λέμε, δεν ξέρω πώς λέγεται, αλλά Χριστός και. Δεν θυμάμαι πώς τον είπα. Τέλος πάντων, αυτός εδώ ο φίλος μας γράφει. Για το όνομά μου είναι. Έτσι. Παρλαπίπας. Για να βάλουμε τα πράγματα σε μία σειρά. Είμαι Λέων. Εσύ? Πιου. Θα έπρεπε να μας πεις και τον οροσκόπο σου. Για μένα αυτό είναι το πιου. Αυτό είναι στον αέρα, δεν είναι οροσκόπο. Μακριά. Μαλάκα. Η φωτογραφία είναι φρικιαστική. Είναι φρικιαστική, παιδιά. Η φωτογραφία είναι όντως φρικιαστική. Δηλαδή κάτι μεταξύ δεν περιγράφει. Κάτι που δεν μπορεί να γίνει, δεν γίνεται να δημιουργηθεί αυτό το έκτρωμα χωρίς κάποια αναβολικά. Οπότε η κατάσταση. Είναι σίγουρο αυτό. Φλέβες από εδώ εντωμεταξύ. Τέλος πάντων, δεν σχολιάσουμε το σώμα του ανθρώπου. Όχι, δεν είναι αυτό. Είναι το close-up που έχει βγάλει φωτογραφία, τα βυζιά του βασικά, μόνο δεν έχει τίποτα άλλο μέσα. Και μας λέει ότι είναι Λέων. Οπότε έχουμε δύο πληροφορίες γι' αυτόν. Έχει βυζιά και είναι Λέων. Θέλετε κάτι άλλο? Δεν αρκούν αυτά. Εμένα με έχει καλύψει. Προχωράμε. Λοιπόν, επόμενος τώρα εδώ πέρα, ο Γιάννης 43. Όπως τον φαντάζεστε είναι. Λοιπόν, ο Γιάννης 43 εδώ πέρα είναι ένα παιδί μάλαμα. Είναι μια χαρά. Η φωτογραφία του είναι οκ. Βουτυροφατσούλης, είναι μάλαμα. Αυτό, βουτυροφατσούλης, γλυκό παιδί, αυτό ξέρω εγώ, λες θα μπορούσαμε κάπου. Τι γράφει από κάτω όμως? Μηχανολόγος μηχανικός στην ιδιωτική εταιρεία, λέει. Λοιπόν, λέει, όσο πιο λίγα γνωρίζεις, τόσο πιο ενδιαφέρον θα είναι το ραντεβού. Βάλε τι έχει στο νου του να σου πει. Είναι τέλειο το μεταξύ, γιατί. Δηλαδή, εγώ θα πήγαινα. Γιατί λέω, ρε τον άτιμο, τι έχει να μου πει τώρα αυτό? Εσύ το βλέπεις έτσι. Εγώ το τι βλέπω challenge από την είναι άλλη αυτό? μεριά. Εγώ το βλέπω από την άλλη μεριά. Παίζει πολύ Δηλαδή, σε στείλω ότι είμαι τόσο για τον Μπούτσο που τέλος πάντων δεν θα σου πω πολλά. Έλα μόνος σου. Και έλα μόνος και βλέπουμε τον Κακομοίρογλου. Ναι. Εντάξει, θα μπορούσε λίγο καλύτερα εδώ αυτός ο φίλος. Δεν έχει potential. Θες να δικάσεις, να τον αφήσουμε έτσι? Δεν θα δικάσω. Γιατί έχει συμπαθητική φάτσα, ρε φίλο, αυτός τώρα. Δηλαδή δεν είναι τόσο. Ναι, αλλά δεν θα έκανε swipe όμως. Εννοείς να το αποδεχτώ αυτό? Όχι, δεν θα έκανα. Αλλά δεν με ενοχλεί τόσο. Απλά θα μπορούσε λίγο η περιγραφή να είναι διαφορετική. Πάμε. Λοιπόν, έχουμε τον. Μισό λεπτό να βρω. Αυτόν βλέπεις και εσύ, έτσι. Τον ίδιο βλέπουμε μάλλον. Ο φίλος αυτός. Τον Θρασίβουλο. Είναι από χαμηλά από την Πελοπόννησο. Αυτό μας δίνει. Το καταλαβαίνουμε από το όνομά του. Ναι. Και είναι ό,τι χρειαζόμαστε. Τίποτα άλλο σαν πληροφορία. Προχωράει όμως και δίνει και άλλες πληροφορίες. Λεφτά έχουμε, γράφει. Κότες δεν έχουμε. Είναι σίγουρο από την Καλαμάτα αυτός. Είναι από πιο κάτω από την Καλαμάτα. Και ξέρω τι ήταν ο παππούς του. Απλά το λέω γιατί ζούμε και σε φεδρούς καιρούς και κάπως έχουν γίνει όλα ένα. Ο φίλος έχει βάλει στην περιγραφή του. Φαντάζομαι εκεί που πρέπει να γράψει επάγγελμα, δεν ξέρω, δεν είχα τέτοιο προφίλ ποτέ γιατί είμαι καθώς πρέπει εγώ. Έχει βάλει όλο τον τίτλο. Δηλαδή, bachelor, master, λες και είναι στο LinkedIn. Proficiency, ό,τι, και το πεδίο, στα γαλλικά, δηλαδή έχει βάλει όλο, γιατί σου λέει μπορεί να βρω γκόμενα, μπορεί να βρω. Μπορεί να μου προκύψει κάτι τέτοιο. Εδώ, φίλο μου, να σου πω κάτι. Εγώ δεν έχω πρόβλημα, μια χαρά εμφανιστικά, αλλά επειδή είσαι από εκεί που είσαι, σε δικάζω. 100%. Γιατί τώρα αυτό, ό,τι και να λέμε, ξέρουμε σε τι αναφέρομαι. Δεν μπορούμε να το αυτόσουμε. Λοιπόν. Μπορώ να το διαβάσω εγώ αυτό, μου αρέσει. Ναι, δικό σου. Λοιπόν, καταρχάς θέλω να ξεκινήσω, γιατί έχουμε την περιγραφή μόνο. Εδώ δεν έχουμε φωτογραφία, οπότε δεν μπορώ εκ πρώτης όψης να σας πω κάτι. Μπορώ να το φανταστούμε. Μπορώ να το φανταστώ αφού διαβάσω. Και από κάτω έχει διάφορα εικονίδια που έχει επιλέξει σε κάποιες κατηγορίες προφανώς. Θα διαβάσω πρώτα αυτό και μετά την περιγραφή, το κείμενο. Είναι υδροχόος, οπότε αυτό μπορούσε από μόνο του, θεωρώ, αν με ρωτάτε. Να τελειώσει εδώ, ας πούμε, αυτό και να μην προχωρήσουμε. Τόσο χάλια με τους υδροχόους. Τώρα. Αλλά προχωράμε τώρα και λέει: πίνει κοινωνικά, είναι κοινωνικός πότης, πίνει αλκοόλ δηλαδή κοινωνικά το Σαββατοκύριακο. Οπότε αν βρεθούμε Δευτέρα, σόβα. Καπνίζει όμως, γυμνάζεται συχνά
Τρώει τα πάντα. Θέλει να μας δώσει, εκεί πέρα που πρέπει να δώσεις το handle σου για το Instagram, ας πούμε, ότι να είναι, λέει off the grid. Άρα είναι κουλτούρα το παιδί. Έχει προσωπικό χρόνο και τον σέβεται. Είναι νυχτοπούλη, δεν κοιμάται το βράδυ, κοιμάται το πρωί. Μπορεί να μην κοιμάται το πρωί, δεν το ξέρω αυτό. Έχει bachelor, τώρα δεν ξέρω πόσο χρονών είναι. Αν δεν έχει προλάβει να κάνει master ακόμα, δηλαδή, αν δεν έκανε master ποτέ, δεν είμαι σίγουρη. Είναι εμβολιασμένος, το οποίο είναι υπέροχο. Είναι εμβολιασμένος και δεν λερώνει μέσα στο σπίτι. Το οποίο εγώ δεν έχω δει άντρα να μην λερώνει μέσα στο σπίτι, να το πούμε αυτό. Απλά ήθελα να το πω. Και γράφει εδώ πέρα ότι είναι πιο ωραίος από κοντά. Ναι. Άμα θέλουμε να το πιστεύουμε αυτό. Εντάξει. Και εγώ είμαι πιο ωραία από κοντά. Και εσύ είσαι πιο ωραία από κοντά. Εγώ είμαι πιο ωραία. Μην μας βλέπεις έτσι. Λοιπόν, about me. Too long didn't read. Δεσμευμένος πολλά χρόνια. Και αυτό ξεκινάει δυναμικά. Μ' αρέσει αυτό. Όχι. Δεν το γνωρίζει. Η γυναίκα του φαντάζομαι. Ναι, για να μην ρωτήσετε, δεν το γνωρίζει. Ρωτήσεις, στον πω τώρα δεν το γνωρίζει. Ναι, με ενδιαφέρει να γνωρίσω κάποιο άτομο. Μπορεί να πάρει διαζύγιο δηλαδή. Ρώτα με ό,τι θες. However, δεν απαντάω σε ερωτήσεις αν δεν υπάρχει καν σαν ενδεχομένο να γνωριστούμε. Let's not waste our time. Μ' αρέσει το δίγλωσσο. Δίνει κάτι διεθνές. Άρα, μάλλον έχει και proficiency εδώ και δεν το έχει γράψει. Αχ, λες να ξέχασε να βάλει. Δεν το έχει γράψει, το κοιτάω τόση ώρα. Να σου. Λοιπόν, προχωράμε. Είναι ο μόνος τρόπος να βρω αυτό που ψάχνω, δεδομένου του ότι είμαι σε σχέση και να το γνωρίζεις. Είμαι curious, open-minded και αρκετά perverted. Θεέ μου. Ιδανικά ψάχνω κάτι πιο intimate, ανθρώπινο και adventurous. Εγώ είμαι αυτό. Όχι ons, ίσως ένα affair. Be my partner in crime. Κοίταξε να δεις. Το έχει πουλήσει. Το έχει πουλήσει. Αυτό μπορεί να έχει πληρώσει και κάποιον να το φτιάξει το προφίλ. Μπορεί και είναι κάτι που θέλω να αναφέρω σε λίγο αυτό. Για αυτούς τους τύπους που κυκλοφορούν εκεί έξω και κάνουν σεμινάρια για το πώς να φτιάχνεις τέτοια. Θα τα πω όλα μετά. Θέλω collab. Εγώ θέλω. Θέλω collab. Προκαλώ. Σας προκαλούμε. Όλους εκείνους εκεί έξω τους coaches να κάνουμε. Ελάτε να κάνουμε ένα collab, να το συζητήσουμε. Θα σας καταρρίψουμε τις μαλακίες που λέτε, αλλά εν πάση περιπτώσει. Τα βλέπετε τα χάλια. Τα βλέπετε. Δεν είναι ότι το λέμε εμείς. Λοιπόν, παρόλα αυτά, να πω ότι εμένα αυτός μου έχει. Θα τον ψάξω. Πιστεύεις ότι είναι high value male? Ναι, είναι υψηλής αξίας άντρας αυτός. Ναι. Γιατί είναι προσεγμένο, τόσο όσο. Και είναι και κάτι άλλο. Τι άλλο είναι? Ξεκάθαρος. Αυτοί είναι όλοι ξεκάθαροι στο μεταξύ. Είναι όλοι ξεκάθαροι. Για να μην νομίσεις ότι θα γίνει ο πατέρας των παιδιών σου. Τον δικάζουμε αυτόν τώρα, τι κάνουμε? Να το δικάσουμε. Εγώ στον αέρα. Έχει 6 παιδιά ήδη. Λοιπόν, από διαφορετικούς γάμους, ξέχασα να στο πει γιατί δεν μιλάει πολύ για τα προσωπικά του. Αλλά εν πάση περιπτώσει. Δεν σε αφορά, δεν καταλαβαίνω. Μισά ελληνικά, είτε να συνεννοηθείς. Λοιπόν, πάμε στον επόμενο. Μπορεί να το είπε και να μην το κατάλαβες. Λοιπόν, εδώ έχουμε τον Αριστομένη 35. Ο Προβελέγγιος είναι αυτό. Λοιπόν, ο Αριστομένης γράφει τα εξής. Αρχικά ψάχνει για short term fun. Δεν βλέπω, καμιά μηχανή έχει κάτι τέτοιο. Αυτό είναι εδώ. Κάτι βλέπω, ναι, κατάλαβες. Ναι. Λοιπόν, είναι entrepreneur όμως. Είναι entrepreneur, το οποίο κάτι σημαίνει αυτό. Και του αρέσει η τέχνη και οι μηχανές. Ναι. Δηλαδή είναι και αρσενικό, άγριος. Αλλά έχει και ευαισθησίες. Και έχει ευαισθησίες. Ακριβώς. Ωραία. Πάμε να δούμε εδώ τι λέει ο Αριστομένης. Είναι Σωτήρης από το Είσαι το τέρμι μου, ένα επεισόδιο πίσω. Τι λέει ο Σωτήρης? Λοιπόν, δεν ψάχνω για σχέση. Δεν είμαι ελεύθερος. Ας το ξεκαθαρίσουμε. Διάβασε παρακάτω. Απόλυτα ευγενής, ξεκάθαρος. Να το. Από εμάς. Αυτός μας βλέπει. Αυτός βλέπει ανέβρες. Ξέρει να το πει. Ευκατάστατος και ανεξάρτητος. Όσο για το ανεξάρτητο το καταλάβαμε. Είναι ο Σωτήρης από το Είσαι το τέρμι μου, λοιπόν. Λατρεύω το ταξίδια με μηχανή και αυτοκίνητο. Εγώ με βλέπω εμφανίσιμο. Όλα και όλα. Εμένα η μαμά μου λέει ότι είμαι όμορφος. Έχει βάλει και εμότικο. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με κουβέντα. Κρυφά. Θα μας πει και 2 λόγια. Λοιπόν, κρυφά να δούμε αν μπορώ. Και βλέπουμε και τα λοιπά. Αν προκύψουν. Τίποτα δηλαδή, δεν είναι υποχρεωτικό. Δηλαδή, μπορεί και να μην μας κάτσει. Δηλαδή, αυτό το γράφει. Τίποτα δεν είναι υποχρεωτικό, λέει. Λοιπόν, πολλές φορές μια ωραία επικοινωνία είναι καλύτερη από το σεξ. Εμένα μου αρέσει το τίποτα δεν είναι υποχρεωτικό. Ότι δηλαδή σε περίπτωση που φοβάσαι ότι θα σε υποχρεώσω, θα σημειώσω εδώ ότι δεν θα σε υποχρεώσω. Λοιπόν, keep your mind open. Δηλαδή, τύπου μη σε νοιάζει μου παντρεμένος, έγινε. Και μην είστε σκατόψυχοι. Δηλαδή, μαλακισμένες γυναίκες, φεμινίστριες που μην. Πείτε στη γυναίκα μου ότι ξαναπηγάω. Αυτό, μην παντρευτούμε. Το κάνουμε θέμα. Αμέσως. Λίγο κραγιό στο πούτσο μου, ας πούμε. Δηλαδή, ήμαρτον πλέον. Έλεος. Λοιπόν, ιστερόγραφο. Να το. Όσες κοπέλες θέλετε να κρίνετε, πού το κατάλαβε?
Περίμενε τέτοια κρίση. Δεν ξέρω καν. Λοιπόν, μόνος που μπορεί να κρίνει ο Θεός εδώ, φίλε μου. Λοιπόν, παρακαλώ γυρίστε την κάμερα στη selfie και μιλήστε ελεύθερα. Εμείς τα λέμε στο κοινό μας. Εμείς έχουμε Πώς σου εικόνα, φάνηκε, δεν τσίμπα μπορείς να πεις. τώρα. Πώς σου φάνηκε. Λοιπόν, εμένα αυτός είναι πολύ αντιπαθητικός, ξερόλας, ψωνάρα, κακομαθημένος. Τέλος. Όλα, δεν έχω να προσθέσω τίποτα. Αυτά. Δεν μου κάνεις, δεν θα σε δεχτώ. Ούτως ή άλλως δεν τίποτα δεν είναι υποχρεωτικό. Μια χαρά. Αυτά δεν είναι. Στα λόγια μου έρχεσαι. Ωραία, πάμε παρακάτω. Θες να δεις αυτόν? Αυτός είναι ωραίος, διότι ψάχνει long term partner. Α, Θέλει να παντρευτεί το αγόρι. αυτός θέλει να παντρευτεί. Ωραία. Λοιπόν, δεν βλέπω ηλικία, 30-33. Ναι, κάτι τέτοιο λέει. Λένε, ας πούμε, κάτι πολύ βαρετό. Ναι. Είναι ηλεκτρολόγος στην ηλεκτρολογική, δεν ξέρω τώρα τι κάνει με αυτό. Έχει τελειώσει τεχνικό. Τι είναι αυτό, το τέλος. Είναι μια τεχνική σχολή τέλος πάντων. Είναι ένα straight άντρας. Είναι straight άντρας. Ωραία. Εντάξει. Αυτό μας κάνει. Είναι Αυτό straight. θέλουμε. Όχι τίποτα πούστικο. Και δεν υπάρχει πιο ωραίο πράγμα από την επικοινωνία που πιάνει τον εαυτό σου να χαμογελάει χωρίς να το καταλαβαίνεις. Παιδιά, νυχθείς αυτός. Δικός μου είναι. Μαλάκας είναι. Είναι λυπηρό να αναλώνεστε σε εφήμερες σχέσεις και περιπέτειες. Σίγουρα μπορείτε πολύ καλύτερα. Αρκεί να αφεθείτε και να εμπιστευτείτε λίγο το ένστικτό σας. Α, θα σου πω τι λέει εδώ. Λέει στο τέλος, όχι, δεν είναι το παιδί μου. Μας έγραψε όμως η φιλενάδα ότι έχει φωτογραφία στο προφίλ του με ένα παιδάκι. παιδί, αλλά εξηγεί ότι δεν είναι το παιδί του. Είναι κάποιο που απήγαγε. Τώρα δεν ξέρω γιατί το έχει κάνει αυτό. Είναι ο Epstein. Δεν ξέρω τι γίνεται. Έχει πάρα πολλές σημαίες εδώ. Πάρα πολλές. Μάλλον είναι οι χώρες που έχει επισκεφθεί στη ζωή του, δεν ξέρω. Ίσως ότι δεν Ή είναι έχει έτσι. παιδιά σε αυτές τις Και χώρες. γράφει. Το κλειδί για την καρδιά μου είναι να είσαι προσγειωμένη και ειλικρινής. Αυτά. Για περισσότερες λεπτομέρειες στείλτε inbox. Πάρτε 100. Παιδιά είναι Λέοντας, το βλέπω από κάτω. Πού το? κάτω. Είναι Λέων. Είναι Λέων. Τέλειος, Τώρα εδώ, εγώ τον είχα συμπαθήσει λίγο αυτόν. Δεν ξέρω Είχε γιατί. συμπαθήσει, μαλάκα. Αυτός είναι predator κανονικός. Κάπως. Αυτός εδώ πέρα έχει κάψει ένα λάκκο, έχει βάλει και μια αυτή μέσα. Εντάξει, ρε παιδί μου, επειδή φαίνεται ότι ψάχνει κάτι σοβαρό και λέω εντάξει, ο άνθρωπος θέλει να παντρευτεί και δεν βρίσκει. Μη με κοιτάς. Θα με πυροβολήσεις κιόλας. Πιου, πιου. Πάμε. Λοιπόν, τον δικάζουμε τώρα αυτόν. Άντε, ρε, καμιά Εντάξει, ένα έτσι πλίτς. Ναι, okay. Λοιπόν. Ωραία. Πάμε στον επόμενο εδώ πέρα. Είναι ένα 75 ο επόμενος. Ωραία, αυτό το κρατήσουμε για τις ψηλές, τις φίλες μας. Ψηλός Λοιπόν, είναι, δεν αυτός βλέπουμε εδώ έχει πολλά πράγματα που κάνει στη ζωή του. Wow. Του αρέσουν οι γάτες. Είναι κοινωνικός μόνο το Σαββατοκύριακο. Τις άλλες μέρες κλείνει τον εαυτό του. Κατάλαβα τι λέει, μωρέ, αυτό που πίνει το Σαββατοκύριακο, ξέρετε. Λέει. Γενικά ψάχνετε για κάτι εφήμερο, αλλά τώρα αν είστε πολύ καλές, μπορεί και να σας κάτσει για κάτι περισσότερο. Μπορεί Λέει. και να σας παντρευτεί. Μια μεγάλη αλήθεια που δεν καταλαβαίνετε οι γυναίκες. Για πες μας, Θείο. Άκου τώρα, σημείωνε φιλενάδα. Έλα. Είναι ότι οι άντρες κατά κύριο λόγο σεξ ψάχνουν. Αν το σεξ είναι καλό και συνοδεύεται από αμοιβαίο σεβασμό, Θέλει και σεβασμό. κοινή άποψη για τη ζωή και επιθυμία να μοιραστείς μια καθημερινότητα, Αλλά βασικά μόνο το σεξ. έχεις μια πετυχημένη σχέση. Τώρα, τι σημαίνει σχέση, ο καθένας την ορίζει όπως θέλει. Έλα, ωραίος είναι αυτός. Αυτός τώρα εννοεί. Κατάλαβες. Ναι, πολύ άμορος μόνος. Δεν μπορώ να τα έχουμε έτσι. Ναι, είναι πολύ ωραίο. Λοιπόν, γι' αυτό, κορίτσια, μην βάζετε ταμπέλες τύπου ψάχνω κάτι σοβαρό και τέτοια. Τους ίδιους άντρες θα προσελκύσετε. Απλά τώρα θα ξεκινήσουμε ψέματα. Αυτός είναι στρατηγικό. Το έχει δει το παραμύθι. Αυτός σίγουρα παρακολουθεί coaches. 100%. Σίγουρα παρακολουθεί τον Πετάκη και τον Ζαχαρούλη. Τους αγαπημένους μου, αυτούς θέλω να κάνω εγώ collab. Είναι προφανές. Ρε, σας παρακαλώ. Θέλουμε να πούμε ραντεβού. Σας έχω γράψει και μηνύματα από τις ανήπαντρες. Πείτε μας ότι θέλουμε. Ας πούμε ότι εμείς χρειαζόμαστε βοήθεια. Ναι, coaching. αυτό. Να μας ελάτε πείτε τι μας κάνουμε πείτε λάθος. Τι κάνουμε λάθος. Αυτό. Ωραία. Τώρα αυτός εδώ πέρα, να σου πω κάτι. Δεν το συμπαθώ. Τι να Γιατί εντάξει, πόσο μας πλένει να μας πεις εσύ τώρα τι θέλουν οι άντρες και τι θέλουν οι γυναίκες. Άσυχτήρ. Λοιπόν, πάμε στον Χριστόδουλο. Που δουλεύει στην NASA, παιδιά. 34 ο Χριστόδουλος, δουλεύει στην NASA. Business κάνει αυτός εκεί. Κάτι άλλο θα είναι NASA τώρα εδώ, αλλά. Θες να το διαβάσεις, να δεις. Ναι. Το αφήνω σε σένα αυτό. Σκληρός άντρας που δεν σηκώνει πολλά και σε αγνοεί όταν καταλάβει ότι εσύ τρέχεις σαν το Βέγκο. Συγγνώμη, παιδιά, διαβάζω πολλή ιστορία. Σαν το Βέγκο και λες όλο όχι. Τελικά με το ζόρι λες ναι. Και έχει βάλει και μότικο που γελάει με δάκρυα. Ναι, αυτός τώρα τι σου λέει, ότι θα μου λες ναι συνέχεια, δεν θα μου λες όχι, γιατί εγώ είμαι σκληρός άντρας και δεν τα δέχομαι αυτά. Είμαστε επαγγελματίες. Και δεν θα τρέχεις εσύ όλη την ώρα, αλλά θα μου κάθεσαι όποτε θέλω. Αυτό. Λοιπόν, Χριστόδουλε, πούλο. Επόμενο. Λοιπόν, πάμε στον. Είναι ο τελευταίος του, Ναι, είναι ο τελευταίος. Μίτσο 41 θα τον πούμε. Ψάχνει σύντροφο ζωής. Ο Μίτσο 41.
Για να δούμε τι λέει γι' αυτό. Δώσε. Αγαπητές γυναίκες, έχετε καταντήσει μίζερες και ξενέρωτες. Σε σένα μιλάω εκεί που παρακολουθείς. Ούτε να μιλάτε δεν μπορείτε. Ευτυχώς δουλεύω στα τουριστικά και ταξιδεύω συχνά εξωτερικό και συναναστρέφομαι με ξένες. Αυτός είναι πολύ Τα ωραίο. καλύτερα μυαλά φεύγουν εξωτερικό. Λοιπόν, ο φίλος αυτός σου λέει: μην μπω κατευθείαν τη δουλειά, κάνω και αυτά. Να το βάλω κάπως τεχνιέντος μέσα στο κείμενο. Να βγει φυσικά. Στην κουβέντα πάνω. Και μας έκανε στη μούρη κρέας. Να μην περιαυτολογώ δηλαδή. Χάσαμε μια μοναδική ευκαιρία. Τώρα τον γλεντάνε Να οι πας με τις ξένες, ξένες, μωρή. οι ξενέρωτες, Να τις πάρεις σπίτι σου, οι τις ξένες ξερακιανές, οι ψηλές. Το μήνυμα το έχει γράψει στα ελληνικά, έτσι. Ναι. Ναι, γιατί απλά αυτός έχει κάνει dating app για να μας την πει εδώ πέρα. Έτσι, έχει τα νεύρα του. μαλακισμένες, όχι. Εγώ. Εδώ το έχετε χάσει. Αυτό, κοιτάξτε. Αυτό τελείωσε. Τι χάσατε. Και Δείτε. θα πάω να το δώσω στις ξένες. Ναι. Και είμαστε εμείς τώρα και του λέμε όχι, δεν. Κοίταξε, το brain drain. Και αυτός είναι 75 Βασικά, εδώ θα το πούμε brain drain. Το Θα το salary πούμε drain, boy drain. Αυτό. Ότι χάνουμε τους άντρες γιατί αυτό- μας τους παίρνουν οι ξένες. Μας τους παίρνουν οι ξένες, όχι αυτές όμως που έρχονται εδώ. Πάει αυτός Όχι, έξω. πάει αυτός, τον ζητάνε γι' αυτό. Ευτυχώς δουλεύει στα τουριστικά. Πάει περιοδία. Διαδία πάει. Λοιπόν, εγώ θα πω σε αυτό το σημείο ότι δεν έχω πάρα πολύ μεγάλη εμπειρία από dating apps, η αλήθεια. Παρ' όλα αυτά, επειδή μιλάω και είμαι ένας άνθρωπος έτσι σύγχρονος και βλέπω ότι γράφετε και τις μαλακίες όλες αυτές. Μόνο το αφεντικό μου θα μπορούσε να πει. Και εγώ, γιατί είμαι στην ηλικία του αφεντικού σου, οριακά. Λοιπόν, φτάνει με τις μαλακίες που βλέπετε τι σημαίνει άντρας υψηλής αξίας και τι σημαίνει που κάθεστε και τους ακούτε όλους αυτούς τους αποτυχημένους τύπους που έχουν να γαμίσουν ούτε ξέρω από πότε, που κάθονται και μου λένε ότι βγαίνουν 100 ραντεβού τη βδομάδα. Σιγά μου που βγαίνεις 100 ραντεβού τη βδομάδα. Πού βρίσκεις άλλο να μιλήσεις με 100 άτομα τη βδομάδα. Δηλαδή δεν Στο υπάρχει. μεταξύ, το να βγαίνω 100 ραντεβού την εβδομάδα είναι και η προσωπική μου κόλαση, ας πούμε. Δηλαδή, προφανώς. Απελπισία. Λοιπόν, σας δημιουργούν ανασφάλειες. Νομίζετε ότι δεν είστε αρκετά, πώς το λένε, δεν είναι το πρόβλημα που δεν έχετε six pack ή που δεν βγάζετε αρκετά λεφτά. Είναι ή που είστε μαλάκες, Είναι εκεί που είναι το πιστεύετε ότι πρόβλημα. αυτούς τους ηλίθιους, αυτοί οι ηλίθιοι μπορούν κάπως να σας. Δεν, είναι άσχετοι. Και θα πω λοιπόν εγώ σε αυτό το σημείο ότι πριν λίγες μέρες περπατούσα εντελώς τυχαία στη Βουκουρεστίου. Δεν είναι, βρίσκομαι συχνά Τυχαία. εκεί. Λοιπόν, και ήμουνα βράδυ τώρα, εγώ ήμουνα με τα τούτα, με τα κίνα μου, πολύ μουνάρα. Λοιπόν, και έρχεται ένας τύπος και σταματάει και μου λέει: έχεις πάρα πολύ ωραίο στυλ και ήθελα απλά να σου το πω. Και γελάω και εγώ του λέω ευχαριστώ και φεύγω. Χάρηκα, εγώ μου την έπεσε άνθρωπο στον δρόμο. Ούτε καν. Πέρασαν οι επόμενες, της είπε το ίδιο. Της είπε, Έχει στήσει αυτό στην άκρη. Ναι, και μετά θυμήθηκα εγώ ότι είναι ένα από τα μαθήματα που κάνουν coaching όλοι αυτοί. Και που σου λέει θα πηγαίνεις και θα λες κάτι όμορφο. Για να γράψεις χιλιόμετρα, να μάθεις να το κάνεις. Ναι, οπότε θα πηγαίνεις σε όλες, ρε παιδί μου, δεν κολλώνεις. Σε 100 Και αυτός το πήρε εντελώς και το πήρε κυριολεκτικά. Βγήκε στον δρόμο και το λέει σε όλες. Αυτό, ναι. Ωραία. Λοιπόν, μην τους ακούτε, είναι βλαμμένοι άνθρωποι, δηλαδή πραγματικά δεν ξέρω τι να πω. Δηλαδή τα ακούω όλα αυτά που λένε στα βίντεο. Δεν θέλω να πω τώρα συγκεκριμένα, γιατί τέλος πάντων. Αλλά είναι εκτός πραγματικότητας, εκτός συναγωνισμού, είναι ήδη εκτός συναγωνισμού και επειδή το ξέρουν, κάνουν πλάκα. Εγώ πραγματικά πιστεύω ότι το κάνουν εντελώς. Τι κάνουμε εμείς? Κάτι αντίστοιχο. Δηλαδή θέλω να πω, δεν μπορούν να τα πιστεύουν όλα αυτά που λένε. Είστε μια χαρά. Έχετε περιθώρια βελτίωσης. Σίγουρα δεν είναι αυτά που σας προτείνουν αυτοί οι άνθρωποι που τους πληρώνετε και 300 ευρώ για να κάνετε σεμινάρια. Κάνουμε εμείς σεμινάρια, είναι υπαντροσύνη, άμα είναι. Αυτά έχω να πω. Είμαι πολύ έξαλλη γενικά. Είσαι έξαλλη και μιλάς σαν να μιλάς στο γιο σου αυτή τη στιγμή. Και το επόμενο που έχεις να πεις είναι, φαντάσου. θα πήγαινες δηλαδή στον πόλεμο χωρίς τα όπλα σου. Αυτό που δεν πήρες γόμα στο σχολείο. Παρ' όλα αυτά, δίκιο. Αυτά. Ναι, δεν έχω κάτι άλλο να πω σε αυτό το σημείο. Μπορείτε να μας γράψετε και κάτω έτσι και δικές σας ιστορίες κλπ. Μας έχουν έρθει πάρα πολλές ιστορίες, αλήθεια. Ναι, εντάξει, τώρα διαλέξαμε 2-3 φιλενάδες. Και να τονίσω, επειδή μας το είπε μία φίλη και μου ξανά στείλε και μου είπε ότι πείτε το και αυτό, ρε παιδί μου, και όντως έχει σημασία. Γενικά παίζουν πάρα πολύ φάση άτομα τα οποία ζητάνε μέσα στην κουβέντα πολλές πληροφορίες, πολύ προσωπικές. Και μάλιστα έχει συμβεί σε κάποιες περιπτώσεις, κυρίως σε πιο κινηματικές κοπέλες, ή τέλος πάντων ή που είναι σε πολιτικούς χώρους κλπ. Παίζουν και ασφαλίτες και όλη αυτή την κατάσταση, τέλος πάντων, ή δεν ξέρω εγώ τι. Ότι κάπως θέλει προσοχή. Γενικά το κλου είναι να μην δίνετε πάρα πολύ προσωπικά στοιχεία. Και επίσης όταν συναντιέστε με τους ανθρώπους να ξέρουν φίλες σας ή φίλες σας, δικοί σας άνθρωποι. Αυτό που είστε, μπορούμε να πάτε. πούμε για να το κλείσουμε είναι να στέλνετε πάντα το όνομα του ατόμου, που θα είστε, τηλέφωνο κλπ. Αυτά. Καλή επιτυχία. Αν σας άρεσε, Καλή μπορούμε ζωή. να κάνουμε και part 2 και part 3, γιατί έχουμε πάρα πολλά προφίλ να σχολιάσουμε. Φιλάκια.
Καλέ, ξεχάσαμε. Ξεχάσαμε να σας πούμε. Αν είναι δυνατόν. Είμαστε επαγγελματίες γι' αυτό. Και θέλουμε και collaborations. Εμείς τώρα με collaborations. τους βούδες και Με τους. high value mails. Ναι, τώρα πραγματικά. Αλήθεια. Λοιπόν, πάμε. Τι κάνουμε. Λοιπόν, πάμε. Subscribe στο κανάλι μας οπωσδήποτε. Το στέλνετε σε όλους. Like στο βίντεο. Αφήνετε σχόλια. Ακολουθείτε Instagram, Facebook. Το στέλνετε σε όλους το σόι. Και οπωσδήποτε μας ενισχύετε οικονομικά στο Patreon. Γιατί έχουμε και αυτόν τον άνθρωπο εκεί από πίσω που είναι ελεύθερος. Όποιο κατάλαβε, είναι. κατάλαβε. Είσαι ελεύθερος εσύ, μεταξύ. Είναι ελεύθερος, λέει. Και παντρεμένος να είσαι, όπως βλέπεις εδώ πέρα δεν υπάρχει. Θα βάλουμε από κάτω το. Κάπως αυτό. Οπότε μην τα περιμένετε όλα τσάμπα ή βρείτε μας ένα χωρικό, εν πάση περιπτώσει. Άντε, τέλος Αυτά. πάντων. Λοιπόν, φιλάκια. Bye bye.